Σαν αέραχος. Αυτό είναι το 5. Πέντε. Ναι. Γι' αυτό με αυτό. Το 17. Καλά, είσαι το σέμου. Ναι, είχα μείνει ξανά. Μόνο σε όφυλα τώρα. Όχι, λάθος. Αυτό με αυτό είναι το 17. Τι μου χαρέ. Τράβας την καράφλα μου. Δεν θα βγει, γελίζει. Αντανάκλα. Αυτό που είναι 5 είναι το κοινό. Είσαι τρομερός καμεραμάν, εσύ. Την κασέτα θα τη δούμε. Όχι, ξέρεις γιατί. Μα γιατί να μην τη δούμε. Γιατί όταν τράβαγα φιλαράκια, όταν τραγούδαγα εγώ, τράβηξες ένα τραγούδι. Και μετά βαρέθηκες και την έκλεισες. Αφού δεν είπες. Και άλλο, κοίταζες, πες ότι κοίταζες τα κολαράκια τώρα. Κάργα. Δοκιμαστικό. Δοκιμαστικό, τρέχα μέσα πριν να δείξω πού είναι. Πες μας θα το βάλεις στο πόσο. Θα το βάλεις στην πίσω τώρα. Βάλει λίγο από το τραγούδι αυτό. Το έχεις. Άπλο. Τι τραβάς μωρό μαλάκα. Δεν τραβάω ρε φίλε, προσπαθώ να βρω μια σωστή φωτογραφία να τραβήξω. Αυτό δεν λέγει τίποτα, μιλή μου, τραβάς. Το λάδι. Το λάδι λέει. Τράβα το bypass εδώ. Το καρδιοπάσια. Πήγε τα βαγονά. Τι, εγώ μπαμ, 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 μπαμ. Μπαμ, μπαμ. Τράβασε. Καλά, εσένα θα πάρει πρώτο. Όχι, το πιστώνει. Σκάει. Μην μιλάτε. Ποιος έφτιαξε την πρίζα, Θανασίου? Ρε Αθανασίου. Αφήνω και το πιάσω στον αέρα, έτσι. Έτσι πρέπει. Πιάσω στον αέρα. Όχι, Δεν δούλεψε. δεν δούλεψε. Τζου κάνει, τζου. Που βάλαμε το Γιώργο.